σχέση. Ένα το κρατούμε. Και πάμε λίγο παρακάτω. Για ποιον όμως λόγο φτάνουν οι άνθρωποι στο σημείο να συγκρούονται? Για ποιον λόγο φτάνουν οι άνθρωποι στο σημείο να μαλώνουν? Υπάρχει κάποια σταθερά? Υπάρχει κάποιος κανόνας? Μπορούμε, παιδιά, να το μετρήσουμε αυτό? Μπορούμε να το δούμε? Κοιτάξτε, η σύγχρονη ψυχολογία έχει προχωρήσει αρκετά. Υπάρχουν, ας πούμε, μελέτες, υπάρχουν έρευνες, υπάρχουν τέτοια πράγματα. Και αν μπει κάποιος σε διαδικασία να σκαλίσει τη βιβλιογραφία, την παγκόσμια βιβλιογραφία, θα καταλήξει σε τρία πραγματάκια. Τρία πραγματάκια τα οποία έρχονται και μας δείχνουν τους λόγους για τους οποίους τα ζευγάρια τρώγονται μεταξύ τους. Το πρώτο πράγμα είναι τα όσα έρχεται και ζει ο άνθρωπος μέσα στην ημέρα. Το τι συμβαίνει μέσα στην ημέρα. Το δεύτερο πράγμα είναι οι σημαντικές αλλαγές οι οποίες συμβαίνουν στη ζωή ενός ανθρώπου. Και το τρίτο πράγμα είναι οι διαφορές στην προσωπικότητα των συντρόφων. Ας δούμε όμως ένα προς ένα τι είναι το καθένα από όλα αυτά. Όλα όσα ζει κάποιος μέσα στην ημέρα. Τι γίνεται τώρα? Έρχεται ο άνθρωπος και μαζεύει μέσα του στρες, μαζεύει στεναχώρια, μαζεύει έτσι αρνητική ενέργεια, μπουκώνει. Από τι? Από τη δουλειά του, από τον δρόμο. Ήρθα Αθήνα 2 μέρες και κοντεύω να τρελαθώ, ας πούμε. Πώς ζει ο κόσμος εδώ πέρα? Δηλαδή να βγάλεις μια ώρα να παρκάρεις, να πεις, να περάσεις, όχι θα σε πατήσουν, όχι κορνάρουν, όχι μαλώνουν. Αυτό όλο έρχεται και σωρεύεται μέσα. Πληρωμές, σχολεία, φροντιστήρια, μαγαζιά, υποχρεώσεις. Μαζεύονται. Γυρνάει ο άνθρωπος το βράδυ σπίτι του, γυρνάει ο άντρας, γυρνάει η γυναίκα και τι κάνουν? Κάνουν ένα εμετό ο ένας τον άλλον, όλα αυτά τα οποία πήγανε στη διαδικασία και μαζέψανε μέσα στην ημέρα. Εκεί το μακρινό 2004, είμαστε αρκετά μακριά από το 2004, υπήρχε ένας ψυχολόγος, τον λέγανε Ρόμπερτ Λέβενσον. Έτσι τον λέγανε τον ψυχολόγο αυτό, ο οποίος τι έκανε? Λέει, ρε παιδιά, για να δούμε τι γίνεται μέσα στη μέρα και πώς έρχονται, δηλαδή πώς οι άνθρωποι φτάνουν στο σημείο να μαλώνουν. Για να δούμε, λέει, τι θα κάνουμε. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος πήγε και βρήκε ζευγάρια αστυνομικών. Και ο άντρας ήταν αστυνομικός και η γυναίκα ήταν αστυνομικός. Και τι έκανε? Του ζήτησε για 1 μήνα να πάρουν από ένα τετραδιάκι, σαν να λέμε ο καθένας, ένα μπλοκάκι μικρό, και να καταγράφουν μέσα στη μέρα το τι έγινε μέσα στη μέρα τους, το πώς ένιωσαν, το τι τους πίεσε, το τι τους στεναχώρεσε, το τι τους ζόρισε, να καταγράφει ο καθένας, ας πούμε, τι έγινε εκεί πέρα. Τους φώναζαν και κάθε λίγο και λιγάκι μέσα στο εργαστήριο και τους βλέπανε πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους το ζευγάρι, ο αστυνομικός ο άντρας με την αστυνομικό τη γυναίκα. Λοιπόν, τι βρήκε λοιπόν αυτός εδώ πέρα ο επιστήμονας μαζί με την ομάδα του? Βρήκε πως τις ημέρες που οι άνθρωποι στο ημερολογιάκι τους καταγράφανε ότι ήταν πιο στρεσαρισμένοι, ότι ήταν πιο στεναχωρεμένοι, ότι ήταν πιο μπουκωμένοι, ήταν οι μέρες που γινόντουσαν και οι μεγαλύτερες συγκρούσεις μέσα στο ζευγάρι. Ενώ τις μέρες που ήταν πιο ξεκούραστοι, τις μέρες που ήταν έτσι πιο χαλαροί, τις μέρες που είχαν κανένα ρεπό, καμιά άδεια έτσι αλλιώς αλλιώτικα, εκεί πέρα όλα πήγαιναν πάρα πολύ καλά μεταξύ τους. Αυτό εδώ πέρα δεν το βίωσα μόνο αστυνομική, δεν χρειαζόταν να γίνει το πείραμα αυτό το 2004. Εγώ, ας πούμε, με τη σύζυγο το βιώνουμε καθημερινά. Όταν είμαστε στην Τσίτα, όταν παίρνει ο Παπα-Νικόλας τηλέφωνο και λέει, έλα, κάνουμε ομιλία, του λέω, δεν μπορώ, πάτερ, όχι, λέει, έλα, σε παρακαλώ κτλ. Πώς θα πω στη γυναίκα μου, του λέω εγώ, λέει, εμείς στεναχωρία θα κάνουμε προσευχή, κάνει προσευχή από εσά, εγώ μαλώνω τη γυναίκα μου. Τι να κάνουμε, όχι ήρθε πάλι, τελικά δεν στεναχωρία, πλάκα κάνω. Έχουμε τόσα πράγματα να μαλώσουμε, δεν μαλώνουμε για σένα. Λοιπόν, με πολύ μεγάλη χαρά. Καταλάβατε, όταν, ας πούμε, στρεσαριζόμαστε και εμείς μέσα στο γάμο κτλ. Έχουμε συγκρούσεις. Αυτό εδώ πέρα είναι ο πρώτος παράγοντας ο οποίος έρχεται και δημιουργεί αυτήν εδώ την έκρηξη μέσα στο ζευγάρι. Υπάρχει και δεύτερος. Ποιος είναι αυτός ο δεύτερος παράγοντας? Είναι οι σημαντικές μεταβολές στη ζωή. Τι θα πει σημαντικές μεταβολές στη ζωή? Είναι τα πράγματα τα οποία αλλάζουν τον τρόπο με τον οποίο η καθημερινότητά μας, αγαπητοί και αγαπητές, κυλάει. Σαν να λέμε ότι εγώ προχωράω εδώ πέρα και πηγαίνω ευθεία. Και γίνεται κάτι, και από εκεί που πηγαίνω ευθεία στρίβω δεξιά και πηγαίνω προς την άλλη. Όπου γίνεται κάτι, ξαναφεύγω ευθεία. Αυτά είναι οι σημαντικές μεταβολές μέσα στη ζωή. Τι μπορεί να είναι αυτό? Τι μπορεί να είναι μια σημαντική μεταβολή? Μια σημαντική μεταβολή είναι μια μετακόμιση. Μια σημαντική μεταβολή είναι μια αλλαγή δουλειάς. Μια σημαντική μεταβολή είναι το να έρθει να μείνει στο σπίτι μαζί σας η πεθερά ή ο πεθερός. Εγώ πέρα το βλέπω το πρόγραμμα. Ξυπνήσαμε. Λοιπόν, μια σημαντική μεταβολή είναι
Είναι να αναλάβεις, ας πούμε, την ευθύνη κάποιου προσώπου. Είναι μια ασθένεια. Είναι το να κόψεις επαφές με κάποιον φίλο, με κάποια φίλη, το να αλλάξουν οικονομικές συνθήκες. Είναι μια αρρώστια, ένας θάνατος, ένα φαίνος. Όλα αυτά είναι σημαντικές μεταβολές. Αυτό το μετρήσαμε. Έχουμε κάποιον που το μέτρησε. Αυτό βεβαίως έχουμε κάποιον που το μέτρησε. Ένα ζευγάρι ψυχολόγων, πολύ καλοί ψυχολόγοι. Εγώ διαβάζω πολλά βιβλία τους. Είναι ο Τζον και η Τζούλι Γκότμαν. Αυτοί είναι διάσημοι, πολύ διάσημοι ερευνητές. Τι κάνανε, λέει, για να δούμε πώς μπορεί να αλλάξει η ζωή του ζευγαριού. Πώς αλλάζει η ζωή του ζευγαριού από τις σημαντικές μεταβολές. Έρχονται λοιπόν αυτοί και πάνε και πιάνουν νιόπατρα ζευγάρια. Ήταν εκεί στα μέλια, αγαπημένοι, φιλιά, αγκαλιές, όλα ωραία. Όλα ωραία. Λοιπόν, και τι κάνανε, αρχίσανε να μελετάνε τις αλληλεπιδράσεις τους. Από τη στιγμή, το πώς ήταν, ας πούμε, μόλις γνωρίστηκαν και πώς ήταν από τη στιγμή που ερχόταν ένα παιδί στην οικογένεια. Με το που ερχόταν το πρώτο παιδί στο ζευγάρι, εκεί για 3 χρόνια μελετούσαν τα ζευγάρια αυτά πώς θα πηγαίνουν μεταξύ τους. Λοιπόν, τι βρήκανε λοιπόν, βρήκανε ότι σε βάθος 3 ετών, από τον ερχομό ενός παιδιού, προσέξτε, ας πούμε τα ζευγάρια μπορεί να παντρευόντουσαν σήμερα και το παιδάκι να ερχόταν μετά από 2 χρόνια, μετά από 1 χρόνο, μετά από 3 χρόνια. Από τη στιγμή που ερχόταν το παιδί και μετά, βρήκανε ότι το 67% των ζευγαριών μέσα σε 3 χρόνια είχαν βιώσει κατακόρυφη πτώση στα επίπεδα της ευτυχίας τους, δηλαδή δεν ήταν ευτυχισμένοι ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Λοιπόν, και είχαν βιώσει κατακόρυφη άνοδο στα επίπεδα εχθρότητας και επιθετικότητας. Αυτό το 2 στα 3 ζευγάρια μετά τον ερχομό ενός παιδιού. Τι σημαίνει αυτό, καυγάδες? Τι σημαίνει αυτό, κρίση? Διαζύγια, ιστορίες, 1002 πράγματα κτλ. Αυτό εδώ πέρα σας το λέω για να σας δείξω ότι είναι μετρήσιμα πράγματα αυτά. Δεν τα βγάζουμε από το μυαλό μας ψυχολόγοι. Είναι πράγματα μετρήσιμα. Και το τρίτο πραγματάκι είναι οι διαφορές στην προσωπικότητα. Είναι και αυτό εδώ πέρα έτσι πολύ σημαντικό. Μία από τις αιτίες των συγκρούσεων που λέτε, που μαλώνουμε με τον άντρα σας, με τη γυναίκα σας, που μαλώνει η κυρία Δοδόρα με τον κύριο Παντελή, είναι το γεγονός ότι έχουν διαφορές στη χημεία τους. Έχετε ακούσει αυτό που λέει ότι τα ετερόνυμα έρχονται, τα αντίθετα έρχονται? Ναι. Λοιπόν, αυτό να ξέρετε, λοιπόν, δεν το ακούσατε μόνο εσείς. Αυτό εδώ πέρα το άκουσε και ένας Ελβετός πρέπει να ήταν αυτός, επιστήμονας. Αυτόν εδώ πέρα τον λέγανε Βέντακ. Αυτός άκουγε και αυτός ότι τα ετερόνυμα έρχονται. Για να δούμε, λέει, τι γίνεται, πώς έρχονται τα ετερόνυμα, τι γίνεται εδώ πέρα. Και τι κάνει αυτός εδώ πέρα ο άνθρωπος, παιδιά? Πάει και παίρνει 50 ανθρώπους, 100 ανθρώπους, 50 γυναίκες και 50 άντρες. Βλέπει τους άντρες, βλέπει τις γυναίκες, λέει ας τις γυναίκες. Πιάνει τους άντρες πρώτα και λέει: ελάτε εδώ εσείς για να σας δω. Ωραία. Πάρτε από ένα μπλουζάκι και τους έδωσε από ένα μπλουζάκι, ένα μακό μπλουζάκι στο καθένα. Ένα μακό, καθαρό μπλουζάκι, ήταν άσπρο κιόλας. Λοιπόν, και τους λέει: θα πάτε τώρα με αυτά τα μπλουζάκια σπίτι σας και κάθε βράδυ θα τα φοράτε. Για 2 βράδια. Θα φοράτε, λέει, αυτό το μπλουζάκι, εντάξει, θα ξαπλώτε, θα θυμάστε και θα μου τα φέρετε, λέει, σε 2 μέρες. Τι να κάνουν και αυτοί, πληρώνουν κιόλας για τις ερεύνες αυτές, δεν γίνονται τζάμπα, να ξέρετε. Λοιπόν, πήγανε σπίτι, φορέσαν τα μπλουζάκια το πρώτο βράδυ, φορέσαν τα μπλουζάκια το δεύτερο βράδυ, του τα γύρισαν το βράδυ για να μην είναι μες στη μέρα και έχει μυρωδιές από άλλα πράγματα. Τα πήρε τώρα αυτός. Έβαλε τις γυναίκες εκεί πέρα τις 50 μπροστά. Ελάτε εδώ στις γυναίκες, λέει τώρα. Και τι κάνει? Παίρνει κάθε γυναίκα και της δίνει 7 μπλούζες. Αυτές τις φορεμένες, δεν τις κλείνανε, έτσι. Και λέει: μύρισέ τις. Θα τις μυρίζατε εσείς? Λοιπόν, μύρισε τις, λέει. Έπαιρνε λοιπόν η γυναίκα, μύρισε την πρώτη μπλούζα, μύρισε τη δεύτερη, μύρισε την τρίτη, μύρισε την τέταρτη και λέει: θέλω να μου καταγράψεις έτσι ποια μυρωδιά σου φαίνεται πιο ελκυστική, ποια μυρωδιά είναι πιο ωραία και να μου πεις και ποια μυρωδιά είναι η πιο αποκρουστική. Πήρε 100 διαφορετικούς ανθρώπους, γενετικά διαφορετικούς ανθρώπους. Λοιπόν, τι βρήκε? Κάθε γυναίκα ήρθε και διάλεξε την μπλούζα την οποία, ας πούμε, θεωρούσε πιο ελκυστική τη μυρωδιά από αυτές που έδωσε μπροστά. Βρήκε ότι οι γυναίκες στο σύνολό τους πάντοτε επιλέγανε τη μυρωδιά της μπλούζας εκείνων των ανδρών που ήταν γενετικά διαφορετικοί. Δηλαδή, πάντοτε η γυναίκα θεωρούσε πιο ελκυστική τη μυρωδιά της μπλούζας από εκείνον τον άντρα που τα γονίδια τους που γενετικά ήταν διαφορετικοί αυτοί οι δύο. Αυτό εδώ πέρα τι μας δείχνει? Αυτό εδώ πέρα μας δείχνει το γεγονός ότι άνθρωποι διαφορετικοί γενετικά μεταξύ τους έχουν την τάση να έλκονται. Τώρα αυτά είναι λίγο πιο έτσι επιστημονικά, αλλά να το πούμε χάρη της συνάντησής μας. Υπήρχε ένα γονίδιο που μελετούσε, ένα γονίδιο έψαχνε αυτούς εδώ πέρα ο Βέντακη. Αυτό λέγεται το μείζον σύμπλεγμα εις το συμβατότητας. Δεν χρειάζεται να το θυμάστε αυτό.
ή αλλιώς MHS. Αυτό εδώ πέρα έχει να κάνει με την επιλογή του συντρόφου. Έλα κάτι εδώ πέρα μαζί μας. Θέλεις να κάνεις μαζί μας. Έχει να κάνει με την επιλογή του συντρόφου, αλλά έχει να κάνει και με το ανοσοποιητικό. Και κοιτάξτε τώρα το ακόμα πιο συγκλονιστικό. Όταν δύο άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαφορετικά γονίδια βρίσκονται μεταξύ τους, βγάζουν πιο γερά παιδιά. Έχουν πιο γερό ανοσοποιητικό τα παιδιά. Καταλάβατε, έχουμε λοιπόν την τάση οι άνθρωποι να αναζητούμε συντρόφους οι οποίοι είναι διαφορετικοί από εμάς, γιατί εξελικτικά αυτό εδώ πέρα βγάζει πιο γερά παιδιά. Αυτό όμως φέρνει συγκρούσεις. Αυτό φέρνει συγκρούσεις, αγαπητοί και αγαπητές. Και είναι το τρίτο πραγματάκι το οποίο έρχεται και κάνει χαμό μες στο σπίτι. Δεύτερο σημείο λοιπόν για σήμερα, 3 είναι αιτίες που συγκρούονται οι άνθρωποι. Είναι αυτά τα οποία ζει στην καθημερινότητα, είναι οι σημαντικές μεταβολές και τέλος είναι τα διαφορετικά γονίδια. Και πάμε λίγο παρακάτω. Είναι όμως μόνο αυτά. Είναι αυτά μόνο. Είναι μόνο αυτοί οι λόγοι, είναι μόνο αυτά εδώ πέρα τα αίτια για τους οποίους έρχονται οι άνθρωποι και μαλώνουν. Το θέμα των σχέσεων είναι ένα αχανές θέμα. Είναι κάτι το οποίο δεν μπαίνει εύκολα σε καλούπια. Ως εκ τούτου, όταν ερχόμαστε να μιλήσουμε για σχέσεις, όταν ερχόμαστε να μιλήσουμε για γάμους, για συμβίωση, είναι καλό να το κάνουμε με μια κάποια συστολή, έτσι με ένα ταπεινό φρόνημα και να μην το κάνουμε σαν ειδικοί ή σαν ειδήμονες παντογνώστες. Γιατί έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους. Έχουμε να κάνουμε με ψυχές. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην μπορούμε να οριοθετήσουμε τα πάντα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην μπορούμε να βάλουμε τα πάντα μέσα σε καλούπια. Οι τρεις αιτίες συγκρούσεων που προαναφέραμε είναι κάτι το οποίο υπάρχει. Είναι κάτι το οποίο είναι μετρήσιμο, είναι μεγέθη μετρήσιμα. Λοιπόν, είχαμε τα εργαλεία, είχαμε τους πόρους, είχαμε τους ανθρώπους, είχαμε τον τρόπο να έρθουμε και να μελετήσουμε αυτό εδώ πέρα ερευνητικά. Μπορεί όμως κάποιος που μας ακούει σήμερα εδώ πέρα να σκεφτεί το εξής. Εντάξει, ναι, εγώ όμως μαλώνω με τον άντρα μου γιατί ο άντρας μου έχει τραύματα από τότε που ήταν μικρός. Εγώ μαλώνω με τη γυναίκα μου γιατί αυτή θέλει να γίνεται πάντα το δικό της. Εγώ μαλώνω με τον σύντροφό μου γιατί δεν κάθεται να με ακούσει ποτέ, δεν μου δίνει χρόνο. Εγώ μαλώνω με τη σύντροφό μου γιατί δεν με προσέχει, δεν με φροντίζει κτλ. Και όλα αυτά όντως είναι έτσι. Και υπάρχουν και πάρα πολλά ακόμα τέτοια. Λοιπόν, και αποτελούν λόγους για τους οποίους τα ζευγάρια έρχονται σε συγκρούσεις. Αυτά όμως είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούν να μετρηθούν, όπως προαναφέραμε. Αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούν να μπουν σε μια κατηγορία εύκολη. Και αυτός είναι ο λόγος που πολύ συχνά αναφέρω το γεγονός ότι η ψυχολογία δεν είναι ακριβώς επιστήμη. Είναι μελέτη, είναι σπουδή. Η φυσική είναι επιστήμη, τα μαθηματικά είναι επιστήμη, η ιατρική είναι επιστήμη. Η ψυχολογία είναι κάτι λίγο διαφορετικό. Είναι μελέτη, είναι σπουδή. Έχει μερική θέαση του ανθρώπου. Γιατί έχει μερική θέαση του ανθρώπου? Γιατί δεν μπορεί να αναγνωρίσει την ύπαρξη της ψυχής. Γιατί δεν μπορεί να καταλάβει τι ακριβώς είναι η ψυχή. Γι' αυτό, γιατί ενώ μιλάει για ψυχή, για ψυχιατρική, για ψυχοθεραπεία, δεν μπορεί να καταλάβει, να αναγνωρίσει την ύπαρξη της ψυχής μέσα στα κοιτάπια της. Λοιπόν, για να μπορέσουμε λοιπόν να δούμε τι παίζει, πρέπει να καταλάβουμε τι γίνεται με την ψυχή. Για να καταλάβουμε τι γίνεται με την ψυχή, πρέπει να ψάξουμε αλλού. Πού να ψάξουμε? Πρέπει να ψάξουμε εκεί πέρα που η ψυχή ορίζεται, εκεί πέρα που μπορούμε να την βρούμε την ψυχή. Πού μπορούμε να βρούμε την ψυχή? Στην Ορθόδοξη μέσα Εκκλησία. Μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αγαπητοί μου και αγαπητές, έχουμε θέαση της ψυχής. Οπότε μπορούμε να βουτήξουμε, μπορούμε να σκαλίσουμε, μπορούμε να κατανοήσουμε. Και μελετώντας όλα αυτά τα οποία συζητάμε σήμερα και μη ερχόμενοι σε κόντρα με οτιδήποτε επιστημονικό, με το επιστημονικό κομμάτι της ψυχολογίας, αυτά που αναφέραμε είναι το επιστημονικό κομμάτι της ψυχολογίας. Αν θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε βέβαια έτσι, λοιπόν, μπορούμε να πούμε, πέραν όλων αυτών, μπορούμε να πούμε ότι όλοι οι υπόλοιποι καυγάδες που συμβαίνουν μέσα σε ένα ζευγάρι, εκτός από τους λόγους που αναφέραμε, εκτός από τα γονίδια, εκτός από το γεγονός ότι υπάρχουν το στρες της ημέρας, εκτός από το γεγονός, τα γονίδια, το στρες, εκτός από το γεγονός, των μεταβολών που συμβαίνουν στη ζωή των μεγάλων, υπάρχει και κάτι, υπάρχουν πάρα πολλά μικρά πράγματα ή μεγαλύτερα πράγματα τα οποία έχουν μια κοινή ρίζα. Οικονομικό. Είστε καλός. Είμαστε κοντά. Είναι λίγο πιο βαθιά η ρίζα. Είναι ο εγωισμός. Η ρίζα είναι ακόμα πιο βαθιά. Και η ρίζα είναι εγωισμός. Τι θα πει εγωισμός? Είναι η τοποθέτηση του ανθρώπου στο κέντρο. Το να τοποθετείς τον εαυτό σου στο κέντρο. Προχθές, πριν 2 Κυριακές, είχαμε
την Κυριακή του Ελαιώνου και του Φαρισαίου. Τι είδαμε εκεί πέρα? Είδαμε τον Φαρισαίο να μπαίνει μέσα στην εκκλησία και να πηγαίνει να κάθεται μπροστά έτσι, στο κέντρο του ναού. Στο κέντρο του ναού. Και μόλις πήγε στο κέντρο του ναού εκεί πέρα και στρογγυλοκάθισε, άρχισε να αυτοπενεύεται. Έλα Θεέ μου να σου πω πόσο καλά τα έχω κάνει όλα. Και ενώ ξεκινάει έτσι, καταλήγει στο να κατηγορεί δίπλα το τελώνει. Αυτό κάνουμε και εμείς στη σχέση μας. Αυτό κάνουμε στη σχέση μας, αγαπητοί μου και αγαπητές. Πάμε και καθόμαστε στο κέντρο του ναού. Ποιου ναού? Πάνω στην ανάλυση? Όχι. Ναός είναι και η σχέση. Ναός είναι και το σπίτι. Ναός είναι και η οικογένεια. Ναός είναι και η δουλειά. Ναός είναι η συνύπαρξη. Και πάμε και καθόμαστε εκεί πέρα στο κέντρο. Όταν λοιπόν έρχεσαι και τοποθετείς τον εαυτό σου στο κέντρο, είναι φυσικό να αρχίσεις να αυτοθαυμάζεσαι, να αυτοδικαιώνεσαι. Και όταν ο άνθρωπος αρχίζει και αυτοθαυμάζεται και αυτοδικαιώνεται και καταλήγει στο είναι εγώ και κανένας άλλος, δεν μπορεί να συγχωρέσει. Δεν μπορεί να χωρέσει δίπλα μαζί με έναν άλλον άνθρωπο. Η αυτοδικαίωση πάντοτε καταλήγει σε κατάκριση. Τι είδαμε εκεί πέρα στον Φαρισαίο που μπήκε μέσα, έλεγε. Δεν είναι μέσα και αυτόν εκεί πέρα το τέτοιο. Πήγαμε την επόμενη Κυριακή. Τι ακούσαμε? Ακούσαμε τον άσωτο. Τι έγινε εκεί πέρα? Ορίστε. Εντάξει. Ωραία. Τι έγινε εκεί πέρα με τον άσωτο? Τι έγινε? Ο μεγάλος αδερφός μπαίνει μέσα. Εγώ, αυτοδικαιώνεται και αυτός. Εγώ που τα κάνω όλα καλά. Που κάνω το ένα, που κάνω το άλλο, που κάνω το παράλληλο. Που έτσι αλλιώς αλλιώτικα. Πώς καταλήγει? Καταλήγει να μπαίνει στη διαδικασία και να κατηγορεί τον αδερφό του. Δεν είμαι σε αυτόν τον λεριάρι, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τι κάνουμε εμείς στις σχέσεις μας? Αυτοδικαιωνόμαστε, βάζουμε τον εαυτό μας στο κέντρο και καταλήγουμε να κατηγορούμε τον σύντροφό μας. Λοιπόν, πιστεύουμε ότι έχουμε δίκιο. Τι είναι αυτό? Εγωισμός. Πιστεύουμε ότι δεν μας αγαπάει ο άλλος. Τι είναι αυτό? Εγωισμός. Δεν μας ακούει ο άλλος, δεν μας δίνει σημασία, δεν μας προσέχει, δεν ικανοποιεί τα θέλω μας, δεν κάνει πίσω, δεν ζητά συγγνώμη. Τι είναι όλα αυτά? Όλα αυτά εδώ πέρα είναι εγωισμός. Όταν ήμουν μικρός, μου έλεγε για μια ιστορία με δύο κατσίκες που πήγαν να περάσουν από έναν κορμό ενός δέντρου πάνω από ένα ποτάμι. Ανέβηκε μια κατσίκα από τη μία, ανέβηκε άλλη κατσίκα από την άλλη. Και φτάσανε στο κέντρο του κορμού και έλεγε η μία στην άλλη: κάνε πίσω εσύ, όχι κάνε πίσω εσύ. Κάνε πίσω εσύ, όχι κάνε πίσω εσύ. Κάνε πίσω εσύ, όχι κάνε πίσω εσύ. Τέλος πάντων, πιάστηκαν οι κατσίκες εκεί πέρα και ήρθαν, ας πούμε, στο τέλος και σκοτώθηκαν και πνίγηκαν. Αυτό είναι εγωισμός. Το μεγαλύτερο σαράκι που μπορεί να υπάρξει. Και αυτή είναι η πηγή, η κύρια πηγή των συγκρούσεων σε κάθε γάμο, σε κάθε σχέση, σε κάθε συνύπαρξη. Και θα πει κάποιος τώρα, μα καλά ψυχολογία, γιατί αυτά τα ακούμε στο διβάνι, τα ακούμε αυτά. Εγώ έτσι μεγάλωσα, εγώ έτσι έμαθα. Εγώ βίωσα, ας πούμε, όταν ήμουν μικρός, ναι. Εγώ, ας πούμε, ξεσπούσαν οι γονείς μου. Εγώ τέτοιο. Είναι εγωισμός αυτά εδώ πέρα τα πράγματα? Βεβαίως είναι εγωισμός. Είναι και καλυμμένος εγωισμός. Τι θα πει έτσι είμαι εγώ? Να αλλάξεις. Αφού θες να μπει σε μια σχέση, να αλλάξεις. Αφού θες να μπει σε μια σχέση, να το παλέψεις. Αφού θες να μπει σε μια σχέση, να κάνεις ό,τι χρειαστεί. Δεν λέω. Είναι τραγικό να έχεις βιώσει πράγματα και να κουβάλας πράγματα από τότε που είσαι μικρός. Είναι λυπηρό. Αλλά τώρα τι κάνεις γι' αυτό? Ζήτησες βοήθεια γι' αυτό? Πήγες σε κάποιον ειδικό, πήγες σε κάποιον ψυχολόγο, πήγες σε κάποιον ψυχίατρο, πήγες στον παπά, ζήτησες βοήθεια από τους φίλους σου, από τους κολλητούς σου, από κάποιον. Μίλησες, πήγες στον παππού σου, ας πούμε, στον γείτονα, στον κύριο Θόδωρο, να μιλήσεις, να πάρεις μια συμβουλή. Αν δεν το έκανες, αν δεν το πάλεψες, αν δεν το συζήτησες και έμεινες στάσιμος, γιατί έτσι είσαι εσύ, αυτό είναι εγωισμός. Οπότε αυτό εδώ πέρα είναι το επόμενο σημείο που θέλουμε να κρατήσουμε για σήμερα. Όλες οι συγκρούσεις, όλα τα μαλώματα, όλοι οι καυγάδες, σαν βάση αγαπητοί και αγαπητές, με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο έχουν τον εγωισμό. Και αυτό είναι το τρίτο σημείο που θέλουμε να κρατήσουμε για σήμερα. Και πάμε λίγο παρακάτω. Μιλήσαμε για τις συγκρούσεις και το γεγονός ότι είναι απαραίτητο συστατικό για μια σχέση. Είδαμε τις τρεις κύριες αιτίες, αυτό που μας δίνει το επιστημονικό κομμάτι της ψυχολογίας, οι οποίες έρχονται και πυροδοτούν τη σύγκρουση κάθε φορά. Μιλήσαμε για τον εγωισμό και πώς ο εγωισμός επηρεάζει το ζευγάρι. Πάμε να δούμε τώρα και τα είδη των συγκρούσεων. Ποια είναι τα είδη των συγκρούσεων? Μα καλά θα πει κάποιος. Έχουν οι συγκρούσεις ήδη, δηλαδή έχουν έτσι διαφορές, βεβαίως. Είναι δύο είδη, θα μπορούσαμε να πούμε. Έχουμε δύο ειδών συγκρούσεις οι οποίες λαμβάνουν χώρα μέσα στα ζευγάρια. Οι πρώτες είναι οι πιο εύκολες, οι πιο απλές. Είναι εκείνες που μπορούν να λυθούν, ευκολούτσικες. Είναι συγκρούσεις συνήθως που αφορούν, ας πούμε, καθημερινά πράγματα. Να λέει ο Πανικόλας εδώ πέρα, Παπατιά, ξέρω εγώ πώς έκανες εδώ πέρα το κέικ, δεν το έκανες καλό. Αρπάζεται η καυτή, όλη μέρα θα μου πει σε μένα τι έκανα. Εκεί πέρα και γίνεται χαμός. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα είναι πραγματάκια μικρά. Μπορείς να τα διαχειριστείς. Όχι να πάμε διακοπές εδώ πέρα, όχι να κάνουμε το ένα, όχι να κάνουμε το άλλο, όχι πήγαινε για τα παιδιά, όχι εγώ. Αυτά είναι μικρά καθημερινά πραγματάκια. Λύνονται. Κάποια από αυτά
Λύνονται και υπάρχει περίπτωση να μην ξαναβγούν στην επιφάνεια και ποτέ. Αυτό συμβαίνει. Δεν μας πειράζουν αυτά πολύ. Αυτά λειτουργούν, όπως είπαμε και στην αρχή, σαν μικρές βαλβίδες ασφαλείας. Εντάξει, να τα αφήνουμε πίσω. Από την άλλη πλευρά όμως έχουμε τις πιο δύσκολες συγκρούσεις. Έχουμε τις μόνιμες συγκρούσεις. Και είναι αυτές οι οποίες κρατάνε χρόνια και επαναλαμβάνονται από καιρού εις καιρών. Αυτές οι συγκρούσεις είναι πιο επικίνδυνες γιατί είναι άρρητα συνδεδεμένες με το είναι των ανθρώπων, με την προσωπικότητα αυτή καθεαυτή, με το τι κουβαλάει ο κάθε άνθρωπος στην πλάτη από παλιά, με το πώς γαλουχήθηκε, με το τι στάση ζωής επέλεξε να κάνει. Και αυτές είναι πιο δύσκολες, είναι πιο επικίνδυνες. Αυτές εδώ πέρα είναι που εξαντλούν το ζευγάρι στο τέλος. Πολύ απλά, δηλαδή αυτό που σας λέω είναι τώρα πολύ επιφανειακό. Ο ένας είναι πιο ενεργητικός και ο άλλος είναι πιο μαλθακός. Ο ένας, ας πούμε, πιστεύει, ο άλλος δεν πιστεύει. Ο ένας, ας πούμε, μπορεί να μπει στη διαδικασία και να βρίσκεται με κόσμο σε παρέες, ο άλλος είναι πιο απομονωμένος. Αυτά είναι επιφανειακά. Οι περισσότεροι, αυτές εδώ πέρα οι συγκρούσεις, οι επικίνδυνες, οι συγκρούσεις που λέμε οι μόνιμες, καταλαμβάνουν τα 2/3 των συνολικών συγκρούσεων. Είναι μετρήσιμο μέγεθος αυτό. Το 2/3 των συγκρούσεων ενός ζευγαριού ανήκουν ή συνδέονται με κάποιον τρόπο με αυτές τις μόνιμες συγκρούσεις. Και όταν ακούτε χωρισμούς σε ζευγάρια, να ξέρετε ότι από πίσω υπάρχουν τέτοιου τύπου μόνιμες συγκρούσεις που έχουν επηρεάσει. Οι περισσότεροι άνθρωποι, ξέρετε, μπαίνουν σε έναν γάμο, μπαίνουν σε μια σχέση, μπαίνουν σε μια συμβίωση. Και κρατήστε την αυτή τη φράση, μπαίνουνε πώς? Με κρυφές ατζέντες. Κρυφές ατζέντες, κρυφή ατζέντα. Τι είναι η κρυφή ατζέντα? Κρυφή ατζέντα είναι τα πράγματα, είναι τα θέλω, είναι οι προσδοκίες που έχω από τον άλλον, είναι οι ενορμήσεις που έχω, τα πάθη. Όλα εκείνα τα πράγματα τα οποία φουντώνουν χρόνια μέσα μου, μεγαλώνουν χρόνια μέσα μου και είτε δεν έχω φροντίσει να τα χαλιναγωγήσω ποτέ, είτε δεν τα έχω δουλέψει ποτέ, εγωισμός που λέγαμε, δεν πας να δουλέψε το. Είτε δεν τα έχω κλαδέψει ποτέ, είτε προσπαθώ να τα κρύψω από, και όλα αυτά μάλλον έρχομαι και προσπαθώ να τα κρύψω και από τον σύντροφό μου, είτε για να μην, ας πούμε, να μην προσβληθώ παραδείγματος, να μην τροπιαστώ μπροστά του, είτε για να του τα βγάλω σιγά σιγά. Θα τα πούμε μετά που λέμε αυτό, για να τα βγάλω σιγά σιγά. Λοιπόν, είτε από ντροπή, είτε από ανασφάλεια, λοιπόν, είτε από δόλο. Αυτά όμως τα πράγματα, αυτές οι κρυφές ατζέντες, έρχονται μέσα και αρχίζουν και δουλεύουν μέσα. Και καθώς περνάει ο καιρός, μεγαλώνουν. Και όταν υπάρχει ένα μικρό φυλαράκι, ένα μικρό δεντράκι τόσο μικρό, μπορείς να το κρύψεις εύκολα, δεν τρέχει τίποτα. Όταν δεν έχεις παιδιά, σκυλιά, γατιά, ιστορίες, τίποτα, μια χαρά, εκεί πέρα λες, στα μέλια είμαι τώρα, 20 χρονών δεν έχω. Όταν όμως έχεις, ας πούμε, και 5-6 παιδιά από πίσω, τρέχουν οι δολιές, τρέχουν τα οικονομικά που λέει ο κύριος, τρέχει το ένα, τρέχει το άλλο, τρέχει το παράλληλο, και αυτά έχουν φουντώσει, πού να κρυφτούν μετά αυτά? Και αρχίζουν και βγαίνουν. Και δημιουργείται ο κακός χαμός μέσα στο σπίτι. Και γιατί γίνεται κακός χαμός? Γιατί εμείς δεν ήρθαμε ούτε να τα κλαδέψουμε όπως είπαμε, αλλά ούτε ανοίξαμε το στόμα μας ποτέ να συζητήσουμε με τον άλλον άνθρωπο και να του δείξουμε με τον άνθρωπό μας. Εγώ δεν λέω να πας στη γειτονιά, με τον άνθρωπο σου και να του πεις τι είναι αυτό το οποίο έχεις μέσα σου. Δεν ανοίγεις το στόμα σου, δεν μιλάς, γι' αυτό καταλήγει το ζευγάρι, γίνεται χαμός. Λοιπόν, θέλετε παραδείγματα γι' αυτό? Έχουμε πολλά παραδείγματα. Έχουμε και επικάνικα παραδείγματα κιόλας. Να, είμαστε και σε εκκλησιαστικό χώρο εδώ πέρα, πάτερ μου. Λοιπόν, σκεφτείτε, ας πούμε, έχουμε ένα παιδί, είναι της εκκλησίας το παιδί αυτό, πηγαίνει εκκλησία, παπαδάκι, δίνεται από μικρό, ένα αγόρι και γνωρίζει ένα παιδί, ένα κορίτσι, και αυτό, ας πούμε, της εκκλησίας, και αποφασίζουν να πορευτούν μαζί. Όλα πολύ ωραία και όλα πολύ καλά. Αποφασίζουν να κάνουν και ένα πνευματικό αγώνα και λένε τα παιδιά να εγκρατευτούν. Πολύ ωραία, μέχρι ας πούμε να πάνε στο γάμο τους. Λοιπόν, έτσι και κάνουν. Φτάνουν εκεί πέρα, περνάει ο καιρός, το παιδί όμως, το αγόρι, ας πούμε, παράδειγμα τώρα, αρχίζει και έχει φαντασιώσεις, τις οποίες τις δουλεύει στο μυαλό. Έχει φαντασιώσεις για το σεξ, για τον έρωτα, για το ένα, για το άλλο, κτλ. Θέλω αυτό, θέλω εκείνο. Αλλά δεν μπαίνει στη διαδικασία να ανοίξει το στόμα του, να πει. Αφήνει όμως κάτι μέσα του να δουλεύει, να το πλάθει, να το κάνει, να το ράνει. Φτάνει στο γάμο, έχει δημιουργήσει ένα φανταστικό ολόκληρο κόσμο μες στο μυαλό του για το τι είναι ο έρωτας, για το τι είναι το σεξ, και αυτό μπορεί να γίνει από θεάματα, από τέτοια, από αλλιώτικα, παραλλιώτικα. Και έρχονται δύο άνθρωποι να γνωριστούν, ας πούμε, πρώτη φορά μετά στο γάμο, μετά από 2, 3, 5 χρόνια, και γίνεται εκεί πέρα το έλα να δεις.
Και βλέπει δύο ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν πλέον να τα βρούνε. Και θυμώνει αυτός, αποσύρεται η κοπέλα, κάνουν ράμε και φτάνουν, ας πούμε, φτάνουν στο χωρισμό. Λοιπόν, θέλετε άλλο παράδειγμα? Να πούμε κι άλλο παράδειγμα. Παντρεύονται δύο άνθρωποι, να, για ζευγάρια μιλάμε. Αλλά ο άντρας δεν μπορεί να οριοθετήσει τη μανούλα του. Δεν μπορεί να μπει στη διαδικασία και να ξεκόψει. Δεν μπορεί να βάλει όρια. Δεν έχει χωρίσει τα οικονομικά, δεν έχει χωρίσει τα τέτοια, δεν έχει χωρίσει τίποτα. Δεν έχει πει, κοίταξε, ως εδώ πέρα, αλλά δεν λέει κάτι, τίποτα. Το μαζεύει, τίποτα. Περνάει και ώρες, περνάει. Αυτό εδώ πέρα στην αρχή δεν έχουν προβλήματα. Τώρα που θα πούνε για 5 ποτάκια που θα πάνε διακοπές στην Μύκονο στην Πάρο, εύκολα είναι αυτά. Ναι, αλλά όταν αρχίζουν σιγά σιγά τα προβλήματα, οι απαιτήσεις, το ένα το άλλο, από εκεί και πέρα αρχίζει τώρα οι γονείς μπαίνουν, ας πούμε, παρεμβαίνουν. Και μπορεί να παρεμβαίνουν όχι επειδή ο άλλος δεν έβαλε όρια. Και αρχίζει και επηρεάζει τη σχέση. Και αρχίζει η γυναίκα και λέει: κάτσε, τι έχουμε εδώ πέρα. Αυτός όμως, είπαμε, είτε από δόλο, είτε από ντροπή, δεν μιλάει, δεν πάει να οριοθετήσει, δεν πάει να κάνει τίποτα. Οπότε από τη μία παρεμβαίνουν οι γονείς, από την άλλη, ας πούμε, έρχεται η γυναίκα, μιλάει, οι γονείς, γυναίκα και γίνονται ένα κουλουβάχατο. Καταλάβατε. Και φτάνει, ας πούμε, και λέει το ζευγάρι: α, το ζευγάρι λέει, μάλωσε, το ζευγάρι χώρισε. Πώς για, δεν γίνεται. Κρυφή ατζέντα είναι γι' αυτό. Θέλετε άλλο παράδειγμα κρυφών ατζεντών, κρυφής ατζέντας, ας πούμε να το πω. Λοιπόν, τα οικονομικά. Μπαίνουμε σε ένα γάμο, ωραία, καλά, ο μισθός μου, ο μισθός σου. Ωραία. Η οικογένειά μου, η οικογένειά σου. Τα ουσιακά σου. Τα αδέρφια μου, τα αδέρφια σου κτλ. Δεν πάνε να λειτουργήσουν όλοι μαζί για ψαμιά. Όχι, λέει, χωριστά. Και είμαστε μαζί στα παιδιά. Είμαστε μαζί στον χρόνο που περνάμε. Είμαστε μαζί στο κρεβάτι. Είμαστε μαζί στο καναπέ. Είμαστε μαζί στις διακοπές. Είμαστε μαζί στα πάντα και είμαστε χωριστά στα οικονομικά. Γιατί δεν έχει φροντίσει ο άνθρωπος να μπει στη διαδικασία και να αφήσει αυτό το πράγμα, αυτή την εξάρτησή του από το χρήμα, αυτή την ανασφάλεια που έχει, που προσπαθεί να την καλύψει αυτόν τον τρόπο. Κρυφή ατζέντα είναι αυτό. Και μετά σκοτώνονται. Και μετά έρχεται το ψυχολόγο. Και τι να κάνει ο ψυχολόγος? Τι να μαγικά να κάνει? Δεν μπορεί να κάνει μαγικά. Αυτό εδώ πέρα είναι το τέταρτο σημείο που θέλω να κρατήσουμε για σήμερα. Είναι δύο ειδών οι συγκρούσεις μέσα στο ζευγάρι. Από τη μία είναι οι μόνιμες, οι εύκολες, οι γρήγορες, αυτές οι οποίες μπορούν να λυθούν, και από την άλλη έχουμε οι απλές, αυτές που μπορούν να λυθούν, και από την άλλη έχουμε τις μόνιμες. Στις μόνιμες συγκρούσεις, εκεί πέρα είναι που έχουμε και τις κρυφές ατζέντες. Εκεί έχουμε τις κρυφές ατζέντες. Να το θυμάστε αυτό. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα, κλείνοντας έτσι αυτή την εισήγηση, τι κάνουμε εμείς. Ωραία, τα είπαμε, εξηγήσαμε όσο μπορούμε στον χρόνο που έχουμε την ανατομία των συγκρούσεων. Πάμε να δούμε τι κάνουμε εμείς όσον αφορά, ας πούμε, την διαχείρισή τους. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα κατηγοριοποιήσουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες τη δική μας δυνατότητα παρέμβασης πάνω σε αυτό. Είναι πρώτον όλα εκείνα τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε πριν μπούμε σε μια σύγκρουση, και μετά να πούμε και δύο-τρία πραγματάκια τι κάνουμε με το που μπούμε στη σύγκρουση. Βέβαια, για μένα, αυτά τα πριν τη σύγκρουση, για μένα αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Τα άλλα τα λέμε έτσι ίσα-ίσα για να έχουμε να πούμε κάτι, να πούμε πως είπαμε κάτι και πάνω σε αυτό το πέρα το κομμάτι. Λοιπόν, πριν τη σύγκρουση, το πρώτο και κύριο, κάτε με, το οποίο πρέπει το ζευγάρι να έχει προσέξει σε μια σχέση, είναι το να ξέρει γιατί είναι μαζί, το να ξέρει γιατί παντρεύτηκε. Η συνέπεια, τι ήρθαμε εμείς να κάνουμε εδώ πέρα. Ήρθαμε για πλάκα. Όταν δεν ξέρεις για ποιον λόγο έχεις παντρευτεί, για ποιον λόγο έχεις κάνει μια σχέση, άστο καλύτερα. Τουλάχιστον μην έχεις προσδοκίες, ας πούμε, ότι θα πάει και κάτι καλά. Άλλος παντρεύτηκε επειδή του είπε η μαμά του, έτσι, επειδή ξέρω εγώ, έτσι κάνουν όλοι. Δεν γίνεται αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Να ξέρεις για ποιον λόγο είσαι εκεί. Το δεύτερο πράγμα είναι να ξέρουμε ότι μέσα στη σχέση θα έχουμε συγκρούσεις. Θα το ξέρουμε. Γιατί όταν παίρνει με την προσδοκία ότι εγώ δεν θα μαλώνω ποτέ, και άμα είσαι και λίγο υπερευαίσθητος, τελείωσε εκεί πέρα. Εκεί τελειώνει το πράγμα. Να ξέρεις ότι θα υπάρχουν και συγκρούσεις, θα υπάρχουν και μαλώματα, θα υπάρχουν και αυτές εδώ πέρα μικρές εκτονώσεις. Το τρίτο είναι ότι το ζευγάρι πρέπει να μιλάει, να επικοινωνεί. Τα γράφουμε στο βιβλίο μας το μαζί. Εκεί πέρα λέει ότι το ζευγάρι χρειάζεται χώρο και χρόνο. Αν δεν έχει αυτό το χώρο και το χρόνο το ζευγάρι στην καθημερινότητα, να βρεθούν, να πιούν ένα κρασί, να πάνε μια βόλτα, να πάνε ένα ταξίδι, ξέρω εγώ, να περπατήσουν έξω, πιασμένοι χέρι-χέρι, να πάνε, μια βόλτα. Αυτό εδώ, αν δεν το έχουν αυτό, αυτομάτως δεν έχουν γέφυρες. Όταν δεν υπάρχει γέφυρα, δεν υπάρχει επικοινωνία. Αν δεν πας στον γιατρό, δεν μπορεί να σε βοηθήσει ο γιατρός. Δηλαδή, ό,τι και να κάνεις. Και αν δεν μπει στη διαδικασία να βρεθείς με τον άλλον, να βρείτε χρόνο και χώρο μεταξύ σας, δεν υπάρχει περίπτωση να τα βρείτε ποτέ. Ας το κρατήσουμε αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι.
Έπειτα, πρέπει να καλλιεργείται ο ερωτισμός. Πρέπει να καλλιεργείται η επαφή. Η επαφή, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Αυτό εδώ πέρα δεν έχει να κάνει μόνο με το σεξ αυτό καθεαυτό. Έχει να κάνει με όλη τη στάση του ζευγαριού μέσα στο σπίτι. Λέει στον Απόστολο, μη αποστερείτε, λέει, αλλήλους ή μη τι αν εξυμφώνουν ή να μην πειράζει εμάς. Για να μην έλθετε, λέει, σε πειρασμό. Τι είναι να μην έλθετε σε πειρασμό? Το να δεις μόνο με κάποιον άλλον ή κάποια άλλη. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και το να μην τρώγεις σαν το σκυλί όλη τη μέρα μέσα στο σπίτι με τον άνθρωπό σου. Δηλαδή, ας το κρατήσουμε και αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Μια αγκαλιά, ένα τέτοιο, το να πιάσει τον άλλο το χέρι. Ας μην το νιώθεις εκείνη τη στιγμή 100%. Πιάσε το χέρι του άλλου, χάιδεψέ το. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει, να μαλακώσει. Είναι σαν το ζυμάρι, αγαπητοί και αγαπητές. Όταν το παίρνεις το ζυμάρι και το πατάς στην αρχή είναι σκληρό. Όσο περισσότερο όμως το ζυμώνεις, να ξέρετε τόσο μαλακώνει και τόσο πιο εύπλαστο γίνεται. Έπειτα. Προσέξτε λίγο τα τρίτα πρόσωπα που βάζετε μέσα στη σχέση. Να αγαπάτε και να τιμάτε τους γονείς σας, τα πεθερικά σας, τα αδέρφια, τα εξαδέρφια κτλ. Να τους έχετε τέτοιο, να είναι κολλητοί σας, να περνάτε χρόνο μαζί. Ναι, αλλά στην κρύβα το κάμαρο δεν μπορούν να μπουν, δεν πρέπει να μπουν. Δεν πρέπει να μπουν. Γιατί? Γιατί μπορεί να έρχονται με την καλύτερη δυνατή πρόθεση, αλλά είναι πολλά θελήματα, πολλοί τρόποι σκέψης, πολλά. Οπότε εκεί πέρα λίγο πρέπει το ζευγάρι να τα βρει λίγο μεταξύ του. Να φαγωθεί, να ζυμωθεί, να κάνει να ράνει, να τα βρουν. Γιατί μετά είναι και το άλλο. Όταν εσύ πηγαίνεις, ας πούμε, με το παραμικρό, δεν μιλάμε τώρα για κακοποίησεις, αφήστε τις κακοποίησεις, εκεί πέρα μιλάς στους πάντες. Όταν με το παραμικρό εσύ παίρνεις τη μάνα σου με τηλέφωνο και κοίταξε, μάλωσα με τον Κώστα, μάλωσα με τον Γιώργο, μου είπε αυτό, της είπα αυτό. Αυτό εδώ πέρα, την καλύτερη πρόθεση να έχεις εσύ, την καλύτερη πρόθεση να έχει η μάνα σου. Εσύ με τον Κώστα, με τον Γιώργο θα τα βρεις. Η μάνα σου όμως πληγώθηκε από αυτό που ακούει και κατευθείαν δημιουργήσει ένα προηγούμενο το οποίο θα το βρεις μπροστά σου μετά. Εσύ το συγχώρεσαι τον άλλο, εντάξει, δεν έφερε τα ψυχολογικά σου, ξέρω εγώ, την έντασή σου. Ναι, οι άλλοι όμως, τη ρώτησες πώς μπορεί να διαχειριστεί ή πώς θα δει το γαμπρό της ή την ύφη της μετά. Δηλαδή, είναι λεπτά πράγματα αυτά, θέλει πολλή διάκριση μέσα στις ανθρώπινες σχέσεις. Κοινά. Όλα κοινά. Εγώ το λέω και το ξαναλέω. Το θεωρώ πάρα πολύ αστείο, να μπαίνεις στη διαδικασία και να λες τα λεφτά μου και το σπίτι μου, όταν αυτό που δίνεις στον άλλο, στην ουσία είναι ο χρόνος σου. Έχει έρθει ο Θεός και σου έχει δώσει 5, 10, 15, 20 χρόνια σε αυτή τη ζωή. Μέχρι να περάσει την πόρτα και να πας κοντά στον Χριστό. Ωραία, σου έχει δώσει 7 χρόνια. Σου λέει, χειρίσου τα. Εσύ το πιο πολύτιμο πράγμα που έχεις, που είναι ο χρόνος, το ξοδεύεις. Και το ευτελές πράγμα, που είναι, ξέρω εγώ, το ντουβάρι, εκεί δεν το καταλαβαίνω αυτό, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, να προσέχετε τον εαυτό σας. Να προσέχετε τον εαυτό σας και σε επίπεδο σωματικό, όχι μόνο σε επίπεδο ψυχολογικό. Να είστε περιποιημένοι και για εσάς και για τους συντροφούς, να προσέχετε τον χώρο, δηλαδή είναι σημαντικό πράγμα αυτό. Να το κρατήσετε. Λοιπόν, αλλά δεν είναι μόνο να προσέχετε το σώμα σας, είναι να φροντίζετε και το μέσα σας. Αν ο άνθρωπος είναι κουρασμένος, τι είδαμε παραπάνω, τι είδαμε εκεί πέρα στην έρευνα που κάνανε εκεί πέρα ο Λέβενσον, τι είδαμε? Είδαμε ότι η κόπωση φέρνει στο ζευγάρι συγκρούσεις, κάνει χαμό στο ζευγάρι. Αυτό εδώ πέρα είναι πρέπει να το προσέξουμε. Και προσέξτε, είναι δύο ποδαράκια. Το ένα πόδι λέγεται ξεμπούκωμα και το άλλο ξεκούραση. Ξεκούραση είναι το να κοιμηθείς, αυτό είναι ξεκούραση. Ξεκούραση είναι το να ξαπλώσεις το μεσημέρι, αυτό είναι ξεκούραση. Ξεμπούκωμα είναι το να πας να κάνεις πιλάτες ή να πας να κάνεις υπασία ή να κάνεις κολυμβητήριο. Ό,τι θέλεις εσύ κάνει, ορθοσωμική. Καταλάβατε, αυτό είναι ξεμπούκο, χορευτικά. Αυτό εδώ πέρα είναι ξεμπούκωμα. Εντάξει, πρέπει να καταλάβουμε εδώ πέρα τη διαφορά. Τα χρειαζόμαστε και τα δύο. Να θυμάστε ότι προτεραιότητα έχει ο σύντροφος και η σύντροφος. Τα παιδιά έρχονται δεύτερα. Όχι ότι αγαπάς λιγότερο τα παιδιά. Όχι. Αλλά πρέπει με τον σύντροφο ή τη σύντροφο να δημιουργήσεις την ασφαλή βάση για να μπορέσουν να αναπτυχθούν τα παιδιά. Τα καλύτερα φυτά να σου φέρω εδώ πέρα, εάν δεν μπει στη διαδικασία να μου φτιάξει ένα σωστό παρτέρι, τώρα εμείς ξεκινάμε και με σπαρσέδες σιγά σιγά πάνω εκεί πέρα. Λοιπόν, αν δεν είναι σωστό το παρτέρι, το χώμα, δεν μπορεί να φυτρώσει το φυτό, δεν μπορεί να πάει μπροστά. Έτσι λοιπόν, αν δεν έχει προσέξει τον σύντροφό σου ή τη σύντροφό σου ή τη συγγό σου και λες, εγώ ασχολούμαι με τα παιδιά. Βρε, εσύ ασχολείσαι με τα παιδιά, αλλά η βάση που έχει δεν είναι καλή. Η γλάστρα δεν είναι καλή, οπότε δεν θα πάει και καλά. Ας το κρατήσουμε και αυτό. Λοιπόν, και το τελευταίο, προσπαθήστε να μιλάτε. Να μιλάτε. Να μην φωλιάζουν πράγματα μέσα σας. Γιατί όταν φωλιάζει κάτι, μεγαλώνει και κάποια στιγμή σαν το κισό έρχεται και πιάνει τα πάντα. Αυτά εδώ πέρα είναι για πριν τις 20 που για μένα είναι τα πιο σημαντικά.
Τώρα, κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης, θα σας το πω εγώ, δηλαδή υπάρχουν στη βιβλιογραφία, τα προτείνουμε. Εγώ δεν πιστεύω πάρα πολύ σε αυτά, όχι όμως ότι είμαι σωστός κιόλας, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να κάνω και λάθος. Είναι μια προσωπική με εκτίμηση αυτή. Είναι καλό να προλαβαίνετε τη σύγκρουση πριν εξελιχθεί, πριν ξεφύγει. Όπως η χιονοστιβάδα, όταν αρχίσει στην αρχή, πώς να την κόψει, όπως η φωτιά. Άμα την πιάσει στην αρχή, μπορεί, άμα ξεφύγει μετά, εκεί πέρα είναι που την πατήσαμε. Και τώρα πώς θα γίνει αυτό τώρα, θα πει κάποιος. Αν το ζευγάρι έχει μια πρώτη συνεννόηση, αλλά για να έχει μια πρώτη συνεννόηση πρέπει όλα τα προηγούμενα να υφίστανται. Λοιπόν, μπορεί να πει ότι κάθε φορά που κάποιος θα ξεφεύγει ή θα ανεβάζει τον τόνο της φωνής, να γίνεται μια παύση στην όποια συζήτηση. Διατομικά, κάθε φορά που νιώθετε ότι ανεβαίνουν οι καρδιακοί παλμοί, κάθε φορά που νιώθετε μια πίεση στο κεφάλι, εσείς από μόνοι σας θα παρακαλάτε για μια διακοπή, να βγαίνετε από τη συζήτηση και να ξαναμπαίνετε σε μια δεύτερη, τρίτη, τέταρτη φορά. Κάτι άλλο το οποίο βοηθάει, είναι γνωστικό, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο. Αν εκπαιδευτεί ο άνθρωπος, εντάξει, κάτι μπορεί να γίνει. Προσπαθήστε τη στιγμή της σύγκρουσης, εκεί στην αρχή όμως πάλι, στην αρχή δεν το προλαβαίνετε αυτό, φέρτε ας πούμε κάτι καλό για τον άλλο στο μυαλό σας ή προσπαθήστε να σκεφτείτε κάτι αστείο. Οτιδήποτε, ας πούμε, κάτι κοινό αστείο, ρε παιδί μου, και μοιραστείτε το εκείνη τη στιγμή. Αυτό μπορεί να βοηθήσει να σπάσει η ένταση η οποία πάει να ξεκινήσει. Μπορείτε να τσατιστεί πολύ περισσότερο άλλο βέβαια, αλλά εντάξει, όπως άλλος χαμένο παιχνίδι παίζουμε. Λοιπόν, χρησιμοποιήστε επίσης, είναι κάτι καλό που λέει αυτό, χρησιμοποιήστε υποκοριστικά. Δηλαδή το να προσπαθήσεις, ας πούμε, ακόμα και όταν μαλώνεις, αυτό θέλει μια συνήθεια. Ας πούμε, τον άλλον αγάπη μου, μωρό μου, καρδιά μου, το ένα το άλλο κτλ. Αυτό εδώ πέρα βοηθάει. Βέβαια, καταλήγουμε να έχουμε αυτά εξής, ας πούμε, τι θες, αγάπη μου, τι θέλεις, ας πούμε, τώρα κτλ. Έχουμε αυτά εδώ πέρα στην πορεία. Αλλά και αυτό ακόμα μπορεί να φανεί λίγο αστείο και να σταματήσει τη σύγκρουση. Βοηθάει πολύ το άγγιγμα, δηλαδή αν εκείνη τη στιγμή έτσι πιάσει το χέρι του ανθρώπου, αν εκείνη τη στιγμή προσπαθήσει να κάνει μια αγκαλιά. Αυτό το λέμε και για τα μικρά παιδιά όταν έχει το tantrum, το λεγόμενο, βοηθάει πολύ η αγκαλιά. Αυτό εδώ πέρα και αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει. Το ξαναλέω όμως στην αρχή τη σύγκρουση. Μην πα όταν έχει ξεφύγει ή εκτό αυτού την αγκαλιάσει εκεί πέρα, καλύτερα φύγει. Λοιπόν, για κάτι γνωστό μου το λέω εγώ, όχι. Και τέλος κάτι το οποίο βοηθάει πολύ είναι η προσευχή. Άμα μπορείτε κρατήστε το. Κλείνοντας, αυτά είχα να σας πω στην αγάπη σας, δεν ξεφύγαμε στον χρόνο. Θα σας πω και κάτι τελευταίο. Ξέρετε, είναι όλα αυτά τα οποία λέμε καλά, είναι καλά να τα πάρετε, να τα δουλέψετε στο σπίτι σας, αλλά επειδή είπαμε ότι η βάση για όλες τις συγκρούσεις είναι ο εγωισμός. Η ρίζα, ο πυρήνας για όλες τις συγκρούσεις είναι ο εγωισμός. Είναι καλό, αγαπητοί μου και αγαπητές, να δουλέψετε σε αυτόν εδώ πέρα τον πυρήνα. Σε αυτόν τον πυρήνα. Εγώ από την ταπεινή μου εμπειρία αυτά τα χρόνια σαν ψυχολόγος, ένα πράγμα έχω να σας πω, ότι ο εγωισμός δεν δουλεύεται στο διβάνι. Δεν δουλεύεται ο εγωισμός στην καρέκλα του ψυχολόγου και στην καρέκλα του ψυχιάτρου. Ο εγωισμός δουλεύεται μόνο στο πετραχύλι. Μόνο εκεί πέρα μπορείς να δουλεύεις τον εγωισμό σου. Όποιος λοιπόν θέλει, αν θέλει, ελεύθερα πράγματα είναι αυτά, μπορεί να μπει στη διαδικασία και τώρα που ξεκινάει, ας πούμε, και η περίοδος αυτή, να βάλει το κεφάλι του κάτω από το πετραχύλι και να ξεκινήσει να κάνει και έναν αγώνα πάνω σε αυτόν εδώ πέρα τον εγωισμό. Αυτά είχα να σας πω εγώ, πατέρα μου, αυτά τα λίγα. Ένα λεπτάκι. Μια πολύ μικρή επανάληψη σε αυτά τα οποία είπαμε σήμερα. Μόνο τα κύρια σημεία, είμαστε πολύ καλά στο χρόνο μας. Λοιπόν, το πρώτο σημείο το οποίο είπαμε σήμερα είναι ότι η σύγκρουση δεν είναι κάτι κακό. Μετά μιλήσαμε για 3 κύρια αίτια συγκρούσεων, είναι μετρήσιμα μεγέθη. Θα θυμάστε τις 3 έρευνες που αναφέραμε. Ποια είναι αυτά? Είναι όσα ζει ο άνθρωπος στην καθημερινότητα, είναι οι σημαντικές μεταβολές στη ζωή και είναι η διαφορά στα γονίδια των ανθρώπων. Έπειτα μιλήσαμε για τον εγωισμό, για τον εαυτό στο κέντρο. Θα θυμάστε εκείνη την παραβολή με τον τελώνη και τον Φαρισαίο. Ο Φαρισαίος βάζει τον εαυτό του στο κέντρο του ναού. Εμείς βάζουμε τον εαυτό μας στο κέντρο της σχέσης. Από εκεί πέρα ξεκινάνε όλες οι μεγάλες συγκρούσεις. Μιλήσαμε για 2 είδη συγκρούσεων, για αυτές που είναι οι γρήγορες, οι εύκολες, αυτές που λύνονται, και οι άλλες που είναι οι δύσκολες, οι μόνιμες. Και στις μόνιμες είπαμε ότι εκεί βρίσκουμε τις κρυφές ατζέντες. Εκεί πέρα υπάρχει η κρυφή ατζέντα του κάθε ανθρώπου. Και είπαμε μερικά παραδείγματα. Θέλω να τα θυμάστε. Και όσον αφορά αυτά που είπαμε να κάνουμε εμείς, μιλήσαμε το να ξέρουμε γιατί είμαστε μαζί, μιλήσαμε ότι να ξέρουμε ότι η σχέση θα έχει συγκρούσεις μέσα. Είπαμε ότι είναι καλό να περνάμε
να έχουμε χώρο και χρόνο το ζευγάρι, να καλλιεργεί ενεργητικά τον ερωτισμό του, να μην μπαίνουν τρίτα πρόσωπα στη σχέση, να είναι όλα κοινά, να προσέχουμε τον εαυτό μας και σε σωματικό επίπεδο αλλά και σε επίπεδο ξεκούρασης και ξεφουκώματος. Είπαμε ότι η προτεραιότητα πάντοτε έχει ο σύντροφος για να είναι καλά και τα παιδιά ή η σύντροφος, και είπαμε ότι είναι πολύ καλό να μιλάμε, να ανοίγουμε το στόμα μας και να μιλάμε, και σαν άσκηση. Λοιπόν, πείτε μία φορά την εβδομάδα, 2 φορές την εβδομάδα, 10 λεπτά, ελάτε να πούμε τι έχουμε μέσα μας. Αυτό, 10 λεπτά. Και είπαμε ότι αυτά είναι για πριν τη σύγκρουση και ότι κατά τη σύγκρουση στην αρχή να προσπαθούμε να την προλάβουμε πριν εξελιχθεί. Το να πεις κάτι, ας πούμε, το να πεις έτσι κάτι απλό, κάτι αστείο, να σκεφτείς το τι έχει κάνει αυτός ο άλλος για σένα, να πεις τη διαδικασία, να βλέπεις τον εαυτό σου και να σταματάς τα καλά που έχει κάνει για σένα, το να πεις τη διαδικασία ο άνθρωπος και να εξετάζει τον εαυτό του, πώς είναι η παλμή μου τώρα, πώς είναι η πίεση, πώς με νιώθω, οπότε ας πάρω λίγο χρόνο, ας κάνω λίγο πίσω. Το να χρησιμοποιεί υποχωριστικά το αγάπη μου, το καρδιά μου, όλο αυτό βοηθάει, η προσευχή βοηθάει πάρα πολύ, ένα άγγιγμα, ένα χάρι βοηθάει και αυτό. Και τέλος, θα θυμάστε αυτό, αρχίζει και η περίοδος της Μεγάλης Σαρακοστής, ο εγωισμός, και αυτό το λέω σαν ψυχολόγος, δεν θεραπεύεται στο τιβάνι. Ο εγωισμός θεραπεύεται στο πετραχύλι. Καλή Σαρακοστή και με το καλό να φτάσουμε στην Ανάσταση. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί μπορεί κάποια πράγματα να είναι αρρωστημένα και να θεραπεύονται και να εκτονώνονται και να σβήνουν εκεί πέρα. Από αυτά που είχαμε ως προσδοκίες εμείς. Το δεύτερο είναι το πολύ σημαντικό, ότι η βάση όλων, η αιτία όλων είναι ο εγωισμός. Και πολύ ωραία μας το είπατε ότι δεν δουλεύετε στο τιβάνι, αλλά στο πετραχύλι. Και εδώ να επισημάνω ως πνευματικός ότι κάνουμε το εξής λάθος. Πάμε και λέμε στο πνευματικό, έχω εγωισμό, και προχωράμε στα υπόλοιπα. Πρέπει να εξηγήσουμε λιγάκι τι εγωισμό, δηλαδή τι εννοούμε, πώς εκφράζεται αυτό το πράγμα, πώς εκδηλώνεται, για να μπορέσει να μας βοηθήσει και ο πνευματικός. Εγωισμό έχουμε όλοι μας. Δεν υπάρχει κανείς εδώ μέσα που να μην έχει, πολύ ή λίγο. Και ό,τι αμαρτία κάνουμε, ό,τι λάθος κάνουμε, είναι τον εγωισμό μας. Αλλά πρέπει λιγάκι να βοηθήσουμε να δουλευτεί αυτό μέσα στα πλαίσια εξομολόγησης και τώρα στην νηστεία, στη Σαρακοστή. Όπως μας είπε και ο πατήρ Γρηγόριος πάνω στο κείμενο, αυτό το σκοπό έχει η νηστεία, να καλλιεργήσει την ταπείνωση. Η ταπείνωση λοιπόν, και να συμπληρώσουμε και αυτό που είπατε, πολύ σημαντικό, η εξαγόρευση το λέμε εμείς. Να μιλάμε μεταξύ μας. Εξομολογείς τα ρίχνεις τα παραπτώματα ημών, λέει ο Απόστολος Παύλος. Να εξομολογούμαστε μεταξύ μας. Εκεί έκανα λάθος. Και να μιλάμε με ταπείνωση και να ακούμε με ταπείνωση. Αυτό που είχε να μας πει ο άλλος. Να μιλάμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή Σαρακοστή.